κανείς δεν πλησίαζε στα πονερά μου. Ταξίδεψα και στον ωκεανό μαζί με τον Μπάμπη τον Αστακό και με τη φίλη μου την Πεταλίδα ως τη χαμένη Ατλαντίδα. Σπάγαμε πλάκα με τους ψαράδες, ώσπου ένα βράδυ πολύ κακό ήρθε ένα ψάρι τοξικό. Την μπόχα λέμε τη δυσόδια, μα από πού ήρθε αυτή η αηδία. Είχε φάτσα λαγού και μάτο πλακτώνα, ήτανε ένα παράξενο όν. Αμέσως φύγαμε κι εγώ κι οι άλλοι, ψάχνοντας έντρομοι για άλλο λιμάνι. Κι οι ψαράδες σαστισμένοι με τα δίχτυα τους άδεια τον άκουσαν να λέει αντίο και ευχαριστώ για τα ψάρια. Και ευχαριστώ για τα ψάρια. Και ευχαριστώ για τα ψάρια.